Στο σπίτι βάλανε τους δράκους για ύπνο. Οι νεράιδες ράβουν τις κάλτσες του Αϊ Βασίλη. Τα ξωτικά πειράζονται για το αν θα χωρέσει η ωραία κυλίτσα του από την καμινάδα της Ρόζη. Την κοιτάζω και σκέφτομαι πώς γίνεται κάθε πρωί να βγάζει βόλτα τους δράκους χωρίς να φοβάται και κάθε Χριστούγεννα να προσμένει ακόμα εκείνο. Μου λέει, η μαγεία σε διαλέγει. Όπως τα δώρα τα Χριστούγεννα σε διαλέγουν αυτά. Μικρή έκλαιγε, σιγοψιθύριζε. Μα δεν μου αρέσουν τα δώρα, γιαγιά. Δεν μου αρέσουν καθόλου, γιατί εγώ δεν λέω ψέματα. Η μικρή μου Ρόζη δεν βλέπει τα δώρα σαν πράγματα, αλλά ως κομμάτια του εαυτού της. Σαν να τυλίγει την καρδιά της σε χρυσές φίνες κορδέλες και σου παραδίδει ένα μέρος της. Να θυμάσαι, κάποιες φορές τα περιτυλίγματα είναι το ίδιο λαμπερά με τα δώρα, γιατί ό,τι λάμπει μπορεί να είναι χρυσός.